Ο λόγος που έβαλα το προηγούμενο βιντεάκι δεν είναι για να συγκρίνω τα camera brands ή να πω για το dynamic range και το βάθος χρώματος της κάθε μηχανής. Το έκανα ξεκάθαρα για να σας δείξω έναν ωραίο τρόπο πώς μπορείτε να έχετε έτοιμο αρχείο με το LUT που αγαπάτε μέσα από το Atomos Recorder, το Ninja 5. Αυτό το monitor λοιπόν έχει τη δυνατότητα να κάνει καταγραφή του βίντεο σε δίσκο SSD και έχει μέσα μια επιλογή που λέγεται During Record, που μπορείς να κάνεις δηλαδή ουσιαστικά export το αρχείο με το LUT το οποίο έχεις φορτώσει στο monitor. Η κάμερα εν τέλει ήταν η R6 Mark II, αλλά αυτό δεν έχει καμία σημασία, διότι το monitor αυτό μπορείς να το μεταφέρεις σε οποιαδήποτε κάμερα θέλεις, είτε είναι Sony, είτε είναι Fuji, είτε είναι Canon, και να ρυθμίσεις ανάλογα με το LUT που έχεις επιλέξει το κατάλληλο profile για να σου δώσει το επιθυμητό αποτέλεσμα. Κατεβάζοντας και τον codec, τον H265, ο οποίος έχει κάπου στα 100 ευρώ νομίζω μέσα από την Atomos, μπορείς να γράψεις σε 420 8-bit με το LUT που έχεις φορτώσει και έχεις ένα πάρα πολύ γρήγορο αρχείο. Βέβαια δεν το συστήνω για μεγάλες παραγωγές, διότι εκεί πέρα οι πελάτες θέλουν ίσως να επέμβουν λίγο παραπάνω. Εάν σε περίπτωση τώρα δεν έχεις τη δυνατότητα να αγοράσεις το Atomos Ninja 5, σε ένα οποιοδήποτε monitor με SD card μπορείς να φορτώσεις το LUT που εσύ θέλεις και μετά στο Color Tab του προγράμματος σου να πας και να προσθέσεις το LUT. Απλά να το κάνεις drag and drop και να σου βγει το επιθυμητό αποτέλεσμα που έβλεπες στο monitor. Μην ξεχνάμε βέβαια ότι με την προεπισκόπηση του LUT μπορείς να διαχειριστείς καλύτερα την έκθεση, το exposure to the right που λέμε, για το συγκεκριμένο LUT που χρησιμοποιείς. Οπότε είναι ένας πολύ καλός οδηγός για το τι θερμοκρασία και τι exposure ακριβώς πρέπει να έχεις για να πάρεις ακριβώς τα skin tones που θέλεις. Τώρα αυτή τη στιγμή γράφω με την RAW 6, τη Mark II. Ωραία λοιπόν. Στα χέρια μου τώρα έχω την RAW 6 και εκεί στον τρίποδα είναι η Α7C με το ίδιο LUT πάνω μέσα στο Atomos. Έχουμε ακριβώς τα ίδια χρώματα ή σχεδόν το ίδιο τέλος πάντων. Αυτή τη στιγμή χρησιμοποιώ S-Log2 με κάποιες ψιλοπαρεμβάσεις, αλλά αυτό το βρίσκεις αφού φορτώσεις το LUT πάνω στην κάμερα και κάνεις τα απαραίτητα τεστ. Ετοιμάζω και ένα βιντεάκι για την Fujifilm, την X-T5 σε F-Log με το ίδιο LUT πάλι, και για όσους θέλουν να μάθουν για Nikon, απλά στείλτε μου ένα inbox και το διαβάσω και